της μουσικής θεραπείας. Παρακαλώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε για το καλωσόρισμα και την εισήγηση. Ευχαριστώ τον Ιατρικό Σύλλογο της Αμοχώς του. Είναι χαρά και τιμή για μένα, κύριε Οικονόμου, να είμαι εδώ και να μιλάω στο συνέδριό σας αυτό, που έχει πολλαπλές διαστάσεις, δεν είναι μόνο ένα έτσι από αυτά τα συνήθεια ιατρικά συνέδρια. Το αντικείμενο ίσως δεν είναι πολύ οικείο στους περισσότερους, είναι κάτι σχετικά καινούριο για τους κλινικούς, αλλά υπάρχει τρομακτική άνθηση στο αντικείμενο αυτό. Αν σκεφτείτε ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες το 1950 φτιάχτηκε το American Music Therapy Association τόσα χρόνια πίσω και γίνεται καταπληκτική δουλειά. Εγώ θα προσπαθήσω να το προσεγγίσω όχι τόσο το βιωματικό κομμάτι όσο αυτό που λέγεται music medicine από την πλευρά του γιατρού και να σας δώσω κάποια στοιχεία που έχουν σχέση με την μουσική φυσιολογία και τη βιολογική βάση αυτών των μουσικών θεραπείων που είναι συμπλήρωμα της ιατρικής, διότι δεν μπορούν να υποκαταστήσουν την ιατρική αγωγή και την κλασική αντιμετώπιση, αλλά είναι εξαιρετικά πολύτιμα συμπληρωματικά εργαλεία. Όταν λέμε μουσική εννοούμε βασικά δύο πράγματα. Χωρίς τα δύο αυτά δεν υπάρχει μουσική, είναι ο ρυθμός και η μελωδία. Χωρίς ρυθμό και μελωδία μιλάμε για μια άλλη μορφή ήχου, αλλά αυτά τα δύο εννοούν τον ορισμό της μουσικής. Και όσον αφορά το ρυθμό, αυτό που λέμε μουσικό τέμπο, φαίνεται ότι η επίδρασή του στον άνθρωπο, στο σώμα, στον ανθρώπινο εγκέφαλο είναι διαχρονική και διαπολιτισμική. Δηλαδή ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε το beat, είτε είμαστε Κύπροι, είτε Ινδοί, είτε Ιάπωνες, εξασκεί στο σώμα μια παρόμοια επίδραση, σε αντίθεση με αυτό που λέμε μελωδία, που για να κατανοηθεί από τον ανθρώπινο εγκέφαλο απαιτείται να ανήκει κανείς στη συγκεκριμένη κουλτούρα και να έχει μια αντίστοιχη παιδεία για να καταλάβει. Αλλά όσον αφορά το ρυθμό, είναι διαχρονικός και διαπολιτισμικός και η σχέση μας με το ρυθμό αρχίζει ήδη από την εμβρυϊκή ζωή, στον οποίο αποτυπώνεται πάνω στον εμβρυϊκό εγκέφαλο ο ρυθμός της καρδιάς της μαμάς. Αυτό είναι το αρχαιότερο beat και γι' αυτό λέμε feel the beat, δεν λέμε feel the melody. Υπάρχει ένας νευροφυσιολογικός μηχανισμός, ως θεωρία βέβαια, που συνδέει το γεγονός ότι όταν ακούμε πρακτικά μια μουσική που είναι γρήγορη, έχει ένα γρήγορο beat, και η καρδιά μας και το αυτόνομο νευρικό σύστημα τείνουν να ακολουθήσουν το μουσικό ρυθμό. Είμαστε κουρδισμένοι πάνω στο μουσικό ρυθμό. Και αυτό συμβαίνει ότι υπάρχει κάποιο είδους γειτονία μεταξύ των κοχλιακών πυρήνων στο επίπεδο του στελέχους και των πυρήνων που ελέγχουν αυτόνομα την λειτουργία της αναπνοής και της κυκλοφορίας. Όταν λοιπόν πρακτικά ακούμε μια μουσική, μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε, αλλά όντως έτσι συμβαίνει και έχει επιβεβαιωθεί αυτό, η καρδιά μας χτυπάει πιο γρήγορα ακολουθώντας το μουσικό ρυθμό. Αντίθετα, χαλαρώνει σε χαλαρούς μουσικούς ρυθμούς, γιατί είμαστε πραγματικά κουρδισμένοι πάνω σε αυτό και το ίδιο trend, την ίδια τάση έχει και η αρτηριακή πίεση. Δηλαδή όταν ανεβαίνει το beat και ιδιαίτερα η ένταση της μουσικής, το αυτόνομο νευρικό μας σύστημα κουρδίζεται πάνω εκεί. Μια πολύ ενδιαφέρουσα εργασία που δημοσιεύτηκε στο Circulation, που είναι ένα πολύ έγκριτο περιοδικό των καρδιαγιακών, πριν από λίγα χρόνια, ο Μπερνάρντι, ένας Ιταλός καρδιολόγος, ο οποίος είναι και εξαιρετικά καλός λαουτίστας στο αναγεννησιακό λαούτο, παθιασμένος με τη μουσική, έκανε μια μελέτη που στη διάρκεια καθυτεριασμών καρδιάς μελέτησε όλες αυτές τις παραμέτρους αιμοδυναμικά παράλληλα, προσπαθώντας να αντιστοιχίσει τα φυσιολογικά φαινόμενα με το μουσικό φάκελο, την εξέλιξη που είχε η μουσική, τη δυναμική της, το μουσικό ρυθμό, και είδε ότι έβαζε διάφορα κομμάτια στους ασθενείς αυτούς, κομμάτια από όπερα, μουσική του Μπαχ,
από άριες του Βέρντι, από τον Τυραντό, και αυτό που αποκάλυψε είναι, εδώ βλέπετε, κατά τη διάρκεια της ακρόασης της άριας Va Pensiero, πολύ γνωστή από την Τραβιάτα, ότι στα σημεία της μεγάλης έντονης δυναμικής, έντονου beat και δυναμικής, ο μουσικός φάκελος είχε απόλυτη εναρμόνιση με την ενεργοποίηση του συμπαθητικού. Δηλαδή, στα σημεία κορύφωσης της μουσικής είχαμε μέγιστη αγκιοσύσπαση, ελάττωση ροής στη μέση εγκεφαλική αρτηρία, αύξηση της καρδιακής συχνότητας. Αυτό που σας έλεγα πριν, ότι είναι κουρδισμένο το αυτόνομο νευρικό σύστημα πάνω στο μουσικό φάκελο, πάνω στη μουσική. Έχουμε σήμερα μια μεγάλη άνθηση στο αντικείμενο εγκέφαλος μουσική, δηλαδή στο να έχουμε πλέον τη δυνατότητα να μελετούμε το πώς η μουσική ακριβώς, ποια είναι αυτά τα κομμάτια του εγκεφάλου τα οποία ακουμπάει και χρησιμοποιούμε για την αντίληψη και του μουσικού συναισθήματος και ό,τι άλλο κουβαλάει αυτό. Με τη βοήθεια του PET scan, που είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο λειτουργικής μελέτης του εγκεφάλου, εσείς οι νευρολόγοι τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα, καταφέραμε να αποκαλύψουμε ότι τελικά γλώσσα και μουσική ίσως έχουν διαφορετικά μοντέλα νευρονικής αγωγής μέσα στον εγκέφαλο και μοιράζονται κάποια κοινά κέντρα, αλλά χρησιμοποιούν και κάπως διαφορετικά. Εδώ μιλάμε για τον ίδιο άνθρωπο, κάποιες εικόνες από PET scan, οι κόκκινες περιοχές, στην ουσία το PET μετράει blood flow, ροή και μεγάλη ενεργοποίηση στις περιοχές που υπάρχει κόκκινο, μεγάλη ροή. Για τον ίδιο άνθρωπο όταν μιλάει, όταν τραγουδάει, όταν δεν κάνει τίποτα, όταν μόνο μιλάει, όταν ακούει μόνο μουσική, είναι εντελώς διαφορετικά το μοντέλο. Με τη βοήθεια του PET scan έχουμε καταφέρει να απομονώσουμε περιοχές του εγκεφάλου που είναι πολύ σημαντικές στην αντίληψη της μουσικής. Αυτές οι περιοχές είναι ο υπόκαμπος, που είναι μια συσκευή εξαιρετικά βασική στο να αντιλαμβανόμαστε αυτό που λέμε μουσικό χρώμα. Δηλαδή χωρίς τον υπόκαμπο δεν θα μπορούσαμε να ξεχωρίσουμε αν η ίδια νότα, ένα ντο ας πούμε, αν παιχτεί από βιολί ή από πιάνο, δεν θα μπορούσαμε να ξεχωρίσουμε ποιο όργανο είναι αυτό. Είναι μια συσκευή όπως βοηθάει πολύ και ξεχωρίζει το μουσικό χρώμα. Μια άλλη συσκευή είναι η αμυγδαλή, εξαιρετικά σημαντική για την αντίληψη της διαφοράς της έντασης, της μουσικής, της κλιμάκωσης, της ελάττωσης του τέμπο. Και βέβαια παλιότερα οι νευρολόγοι πίστευαν ότι δεν υπάρχει συμμετοχή του μετοπιαίου λοβού και ότι η μουσική αντίληψη είναι ένα φαινόμενο που αφορά τον αρχαίγωνο εγκέφαλο. Εδώ ήρθε το PET scan να μας αποδείξει ότι χωρίς μετοπιαίο λοβό δεν μπορούμε να καταλάβουμε τίποτα γύρω από να αντιληφθούμε το μουσικό περιεχόμενο μιας φράσης ή ενός τραγουδιού. Και μάλιστα φαίνεται ότι εδώ δεξιά και αριστερά είναι PET scan από τον ίδιο άνθρωπο στη διάρκεια ακρόασης μιας ευχάριστης και μιας δυσάρεστης προς εκείνον μελωδίας. Και βλέπετε ότι τα patterns, τα πρότυπα είναι λίγο διαφορετικά. Να πάμε λίγο στην ιστορία αυτού του θέματος, διότι φαίνεται ότι οι μύθοι και οι δοξασίες για τις θεραπευτικές δυνατότητες της μουσικής πάνε χιλιάδες χρόνια πίσω. Στην αρχαία Αίγυπτο έχουμε μαρτυρίες ότι οι ιερείς Αιγύπτιοι τραγουδούσαν μαγικές επωδούς παρά την κλίνη ασθενών με συνοδεία αυλού. Και μάλιστα οι δύο κυριότερες παθήσεις θεωρούμε, με βάση τις μαρτυρίες τις ιστορικές Αιγυπτιολόγων δηλαδή, ότι ήταν η επιληψία, η ιερά νόσος κατά τον Ιπποκράτη, και η ποδάγρα, δηλαδή κάποιες μορφές αρθρίτιδας που χρησιμοποιούσαν. Ο πόνος ήταν προφανώς αφόρητος, όπως και η επιληψία ήταν κάτι το συγκλονιστικό για τα δεδομένα της εποχής εκείνης, ήταν θεϊκή παρέμβαση και χρησιμοποιούσαν τη μουσική. Μία συγκλονιστική μαρτυρία υπάρχει στην Οδύσσεια, που στην ουσία μας λέει αυτό που κάνουμε σήμερα, πώς χρησιμοποιούμε χαλαρωτική μουσική για να λατώσουμε το στρες. Λέει, ο Εμπεδοκλής πήρε τη λύρα του και τραγούδισε ένα κατασταλτικό μέλος προκειμένου να κατευνάσει ένα νέο που θέλησε να δολοφονήσει ένα φιλοξενούμενό του, τον Άγχητο.
τον υπενθές το άχολον κακόν επίληθον απάντων. Αυτό το κακόν επίληθον απάντων είναι μια μοναδική δήλωση για την αντιστρεσογόνα δύναμη της μουσικής. Κατέστηλε, κύριε Οικονόμου, το θυμό εναντίον των πολιτικών του, όπως λέγατε κι εσείς χθες, στον αρχαίο κόσμο, επειδή οι Έλληνες στην ουσία δεν είναι ότι άλλοι λαοί και άλλοι πολιτισμοί δεν είχαν κατανοήσει και ήξεραν αρκετά γύρω από τις επιδράσεις της μουσικής, αλλά οι Έλληνες είναι όπως πάντα, ήταν οι θεωρητικοί που τα βάζουν και τα γράφουν. Ο Πλάτωνας θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε ότι είναι ο πρώτος συνταγογράφος μουσικής στην αρχαιότητα, ο οποίος συνιστούσε ένα συγκεκριμένο φάρμακο, κατά τη γνώμη του, τον δόριο ήχο. Μια μουσική κλίμακα που θεωρούσε ότι είναι ιδανική για την ανάπτυξη του σώματος και του πνεύματος των νέων και προέτρεπε τους νέους να τραγουδάν και να παίζουν μουσική σε δόριο ήχο. Ο Ορφέας είναι ένα σύμβολο ιατρομουσικό, χρησιμοποιεί τη μουσική ακόμα και για να κατέβει στον Άδη να πάρει πίσω την αγαπημένη του, άσχετα αν αποτυγχάνει. Στον Όμηρο έχουμε και άλλη μαρτυρία και αρκετές άλλες που λέει ότι το τραγούδι του Αυτόλικου σταμάτησε το αίμα να τρέχει από τις πληγές του Οδυσσέα. Ιστορικές μαρτυρίες, αλλά δεν είμαστε μόνο στον αρχαίο κόσμο. Φαίνεται ότι τον 8ο αιώνα προσκυνητές όπως αυτή της φωτογραφίας επισκέπτονταν το Έτερναχ του Λουξεμβούργου για να χορέψουν στον τάφο του Αγίου Γουίλμπορν προστάτη όσων υπέφεραν από νευρικές διαταραχές. Ας μην ξεχνάμε ότι την εποχή εκείνη ήταν οι μεγάλες πανδημίες της πανόλης στην Ευρώπη. Χιλιάδες άνθρωποι πέθαιναν. Ο κόσμος θεωρούσε ότι θα ξορκίσει το κακό τραγουδώντας και παίζοντας μουσική στους δρόμους. Υπήρχε ομαδική μουσικοθεραπεία την εποχή εκείνη. Οι νευρολόγοι βέβαια, κύριε Πρωτόπαπα, απέδωσαν το φαινόμενο σε μαζική ιστερία. Πάντα οι νευρολόγοι πρέπει να βρουν μία εξήγηση εκτός συναισθήματος. Ας έρθουμε τώρα στον Πυθαγόρα, ο οποίος είναι ένας κεφαλαιώδης, μια μεγάλη προσωπικότητα που συνδέει αρμονία, μουσική, μαθηματικά, κάνοντας κάτι εξαιρετικά απλό. Πήρε μία χορδή, το περίφημο μονόχορδο του Πυθαγόρα, την οποία διέρεσε σε απλούς λόγους και μετακινούσε ένα δρομέα πάνω στη χορδή, παίζοντας κάθε φορά το αντίστοιχο κομμάτι. Το έχουμε δει όλοι αυτό, όλοι ξέρετε το κανονάκι, που είναι ένα όργανο το οποίο μετακινεί ο οργανοπαίχτης, με το ένα του χέρι τσιμπάει τις χορδές και με το άλλο μετακινεί το δρόμονα. Η λέξη κανονάκι προέρχεται από τον Πυθαγόριο κανόνα, διότι αυτό ονομάστηκε κανόν. Έδωσε τη γέννηση στα μουσικά διαστήματα, τα βασικά που είναι το διαπασόν, όπως έλεγε ο Πυθαγόρας, δηλαδή διαιρείς τη χορδή στα δύο, τσιμπάς το μισό και ακούς έναν ήχο που έχει διπλάσια συχνότητα. Η πέμπτη δια 5 και δια 4, ανάλογα με τη διαίρεση, δηλαδή διαιρώ στα 4, παίρνω τα 3 και παράγουμε όλα τα αρμονικά μουσικά διαστήματα, την πέμπτη, την τετάρτη και την 8η, τα οποία μέχρι και σήμερα είναι τα βασικά αρμονικά μουσικά διαστήματα. Αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι και η φύση φαίνεται ότι ακολουθεί αυτό τον μαθηματικό νόμο για να σχεδιάζει τα πλάσματά της, κατά κάποιο τρόπο κάνει μουσική πάνω στα σώματα, όπως αυτό το σώμα της πεταλούδας, αν αναλύσουμε τη σωματομετρία του, όλες τις αναλογίες μικρό προς μεγάλο φτερό, εγκαρσίως, κάθετα, θα βρούμε παντού το δια 4 διαπασών δια 5, δηλαδή τις Πυθαγόριες αναλογίες. Αν διαιρέσουμε το μήκος του κορμού του δεινόσαυρου με την ουρά, παίρνουμε το 3 προς 4, που είναι το διάστημα της Τετάρτης. Η αναλογία αυτή παντού υπάρχει, η μουσική ακολουθώντας αυτή την αρχαία ακολουθία που λέγεται ακολουθία της χρυσής τομής. Η μαθηματική βέβαια στη Δύση μετά την αναγέννηση το είπανε ακολουθία του Λεωνάρδου της Πίζας ή ακολουθία Φιμπονάτσι, όπως τα λέγανε οι μαθηματικοί. Αν βάλετε τα χέρια σας σε μια μείζωνα συγχορδία στο πιάνο, ντο, μι, σολ, ντο, θα σχηματίσετε τους όρους που ακολουθούν τη λογική εδώ. Το 3, το 5, 5 και 3, 8, η τρίτη, η πέμπτη, η 8, η 13, 8 και 5 προσθέτουμε τον προηγούμενο όρο, φτιάχνουμε όλες τις αρμονικές. Η ακολουθία του Κοχλία, ο νόμος αυτός, ο οποίος νόμος αφορά και τον τρόπο που οι γλύπτες, όπως εδώ, σε αυτό το αρχαίο άγαλμα, ο δορυφόρος του Πολύκλητου, παντού
βρίσκεται αυτή η μαθηματική ακολουθία. Κορμός προς άκρα είναι πάλι το 3/4 για παράδειγμα. Και όπου ό,τι άλλο γεωμετρικό μέγεθος αντλήσει κανείς, καταλήγει σε αυτή την περίφημη ακολουθία. Λέει ο Πλάτωνας κάτι που είναι εξαιρετικά χαρακτηριστικό. Η αρμονία μας δόθηκε από τους θεούς για να βάλει τάξη στις διαταραχές της ψυχής μας και να την οδηγήσει σε συμφωνία με τον εαυτό της. Και ο ρυθμός μας δόθηκε για τον ίδιο σκοπό, για να αντιπαλέψει τη φυσική τάση που έχουμε οι άνθρωποι να χάνουμε το μέτρο. Είναι μια εξαιρετικά προφητική δήλωση για το ανθρώπινο είδος. Και βέβαια η γεωμετρία έχει τεράστιες αναλογίες αυτή της ομορφιάς. Θα μου ανοίξετε και τον ήχο λίγο. Ο κοχλίας και το αυτί, η πεταλούδα και τα πόδια του μικρού. Ο τρόπος που χαλαρώνουμε μοιάζει με του γορίλα. Δεν έχει μεγάλες διαφορές. Και κοιτάξτε εδώ πόσο διαχρονική είναι η μουσική έκφραση μέσω του χορού και μέσω της μουσικής και του χορού από τον αρχαίο αμφορέα σε κάποια χιλιάδες χρόνια μετά. Εξακολουθούν τα παιδιά να χορεύουν και να νιώθουν με τον ίδιο τρόπο τη μουσική. Ή ο τρόπος που η γιαγιά ακουμπά το τύμπανο. Δεν διαφέρει πολύ, είναι χιλιάδες χρόνια διαχρονική η μουσική έκφραση στον άνθρωπο και ακόμα και η πνευματική κίνηση, ανάβω ένα κερί, που έχει μια μουσικότητα μέσα της, ή τα τραγούδια του Θρήνου δεν διαφέρουν εδώ και χιλιάδες χρόνια. Βέβαια δεν είμαστε μόνο εμείς πάλι, ξέρετε, εμείς είμαστε εξαιρετικά ελληνοκεντρικοί, θεωρούμε ότι οι Έλληνες έχουν κάνει τα πάντα. Στο Θιβέτ, χιλιάδες χρόνια, χρησιμοποιούν αυτά τα μπολ, τα οποία τοποθετούν στο σώμα, όταν δονηθεί το κάθε, είναι από ορί χαλκό, παράγει μια συχνότητα. Με βάση αυτή τη θιβετιανή θεωρία, τοποθετώντας διάφορες διαμέτρου μπολ, προσπαθούν να εναρμονίσουν κατά κάποιο τρόπο κάποιους που πάσχουν, να τους φέρουν πίσω με την αρμονία της μουσικής, να αποκαταστήσουν αυτό το οποίο έχει χαθεί. Και βέβαια στα αρχαία Ασκληπία χρησιμοποιούσαν μουσική, όπως στην Επίδαυρο, και έχουμε πολλές μαρτυρίες. Ο Ιπποκράτης στη σχολή του στην Κο. Στη Δύση υπήρχε ένας χορός αναγεννησιακός, η περίφημη Ταραντέλα. Το όνομά της παίρνει από το όνομα της δηλητηριώδους αράχνης. Θεωρείται ότι είναι ένας θεραπευτικός χορός. Είναι ένας τριμερής χορός. Αυτό που ακούτε. Και βέβαια ο Μότσαρτ, ο οποίος είναι γνωστός για την μουσική κληρονομιά που άφησε στην ανθρωπότητα, δεν είναι γνωστές κάποιες λεπτομέρειες της ζωής του, επειδή ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος παρόλη την διασημότητά του παρέμενε εξαιρετικά φτωχός και χρησιμοποιούσε διάφορους τρόπους για να βγάζει χρήματα. Ένας από αυτούς ήταν ότι συνεργάστηκε με έναν άνθρωπο της ύπνωσης, τον περίφημο Μέσμερ. Και ο Μέσμερ έδινε παραγγελίες στον Μότσαρτ να του γράφει μουσική για τις συνεδρίες ύπνωσης ασθενών. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούσαν ένα όργανο που λέγεται glass harmonica. Είναι ένα πιάνο από γυαλί, ένα κλειδοκύμβανο από γυαλί που παράγει αυτόν τον ήχο, τον οποίο χρησιμοποιούσε ο Μέσμερ γύρω στο 1770-1780 στη Βιέννη για στις συνεδρίες ύπνωσης. Και βέβαια οι Σαμάνοι, μια κατηγορία ιερέων στη Σιβηρία αλλά και σε άλλες περιοχές του κόσμου, χρησιμοποιούν μια μορφή τραγουδιού που λέγεται λαρυγγικό τραγούδι ως θεραπευτική εφαρμογή. Ακούστε τον ήχο. Αυτό ξενίζει και φαίνεται σε εμάς λίγο άσχημο, αλλά σε αυτόν τον πολιτισμό θεωρείται ότι είναι ένα θεραπευτικό τραγούδι. Αυτά λέγεται throat singing η τεχνική αυτή, γιατί τραγουδάνε μόνο με το λάρυγγα. Και βέβαια η Florence Nightingale ήταν μια νοσηλεύτρια η οποία στους θαλάμους των ασθενών
ερχόμαστε πιο κοντά στην ιστορία, χρησιμοποιούσε συνδυασμούς από έγχορδα και πνευστά, κυρίως για τη φροντίδα των τραυματιών. Από εκεί και πέρα μπαίνουμε σε μια εποχή που το 1914 εμφανίζεται στη βιβλιογραφία η χρήση του φωνογράφου και ο Κέιν είναι ο πρώτος ο οποίος χρησιμοποιεί κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, όπως αναφερόταν σε αυτή την εργασία, για να διώχνει την προσοχή των ασθενών από το χειρουργείο και να μην πονάνε. To distract attention from the horror of surgery, από τον τρόμο του χειρουργείου. Το 1949 είναι η πρώτη δημοσίευση σε αναισθησιολογικό περιοδικό, η χρήση του μαγνητογραφημένης μουσικής ήρεμης κατά τη διάρκεια επεμβάσεων. Από εκεί και πέρα μπαίνουμε σε μια εποχή μελέτης συστηματικής της μουσικής από το στάδιο του εμβρίου. Τα έμβρια ήδη από τη 16η εβδομάδα της εγκυμοσύνης έχουν ικανότητα ακρόασης πολλών ήχων. Οι κυριότεροι από αυτούς είναι η αναπνοή της μητέρας, ο ρυθμικός ήχος του καρδιακού παλμού της μάνας και βέβαια ο ήχος ροής του αίματος στην ομφαλική αρτηρία. Αυτό εμείς μπορούμε να το ακούμε με τα Doppler, αυτή τη ρυθμική, αλλά φαίνεται ότι τα παιδιά έχουν ικανότητα αντίληψης αυτών των αρτηριακών ήχων και δεν είναι τυχαίο ότι οι περισσότερες μαμάδες κρατούν από ένστικτο τα βρέφη στην αριστερή πλευρά. Αυτό έχει σχέση με την ακρόαση του καρδιακού παλμού και φαίνεται ότι ηρεμεί, νεογνά και βρέφη. Και μάλιστα πολλοί ήχοι που σχετίζονται με ανάμνηση των ήχων της εμβρυϊκής ζωής περιέχουν μέσα αυτό το παχύ σίγμα, είναι ήχοι αιματικής ροής, γι' αυτό το στις γλώσσες τις αρχές και στη δικιά μας τη γλώσσα, όταν θέλουμε να πούμε κάντε ησυχία λέμε αλλά και στα αιθιοπικά και στα εβραϊκά και λέξεις που έχουν σχέση με ηρεμία γαλήνη όπως χας, ουσούρου, ενσάλα περιέχουν αυτό το παχύ σίγμα. Ένας Αμερικανός αναισθησιολόγος, ο Φρεντ Σβάρτς, πριν από μερικά χρόνια ηχογράφησε αυτούς τους ήχους. Έχω χρόνο, οκ. Έχω... Ό,τι πει ο πρόεδρος. Εντάξει. Μας παρακάμπτει ο πρόεδρος. Οκ. Εντάξει. Παρατήρησαν ότι παίζοντας αυτούς τους εμβρυϊκούς ήχους σε νεογνά και βρέφη, στις θερμοκοιτίδες, διαπίστωσαν ότι τα παιδιά τα πρόωρα έπαιρναν που εκτίθοντος αυτού του είδους τους ήχους πιο γρήγορα βάρος, αύξαναν την περίμετρο της κεφαλής, μείωναν την καρδιακή συχνότητα και αύξαναν τον κορεσμό του αρτηριακού αίματος σε οξυγόνο. Βλέπετε εδώ στο νοσοκομείο Piedmont της Ατλάντα χρησιμοποιούν μικρά ηχεία πάνω από τις θερμοκοιτίδες τα οποία αναμεταδίδουν επιλέγοντας μια κατάλληλη ένταση σε 24ωρη βάση με κάποιες διακοπές σε αυτά τα womb sounds. Και επίσης επιστρατεύουν τις μαμάδες να λένε νανουρίσματα στα παιδιά και βρήκαν, εδώ φαίνεται σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη, ότι τα παιδιά που εκτίθονται σε αυτά τα womb sounds, τους αμνιακούς ήχους, έβγαιναν 3 με 4 μέρες πιο νωρίς από τις μονάδες εντατικής θεραπείας νεογνών, ιδιαίτερα τα προώρα, έπαιρναν πιο γρήγορα βάρος και για κάποιο λόγο που ακόμα δεν έχει εξηγηθεί περισσότερο ευαίσθητα ήταν τα κορίτσια σε αυτή τη μέθοδο. Πάντα είναι πιο ευαίσθητα τα κορίτσια. Διαπίστωσαν επίσης ότι όταν η μαμά τραγουδούσε στο παιδί με τη φυσική της φωνή, με τη δικιά της φωνή, τα παιδιά είχαν τη χαμηλότερη καρδιακή συχνότητα και το πλέον εμπλουτισμένο αρτηριακό αίμα σε οξυγόνο, δείγμα ότι το στρες των παιδιών ελαττώνονταν με τη φωνή της μητέρας και ότι αυτό δείχνει η μελέτη πόσο εξαιρετική αξία έχουν τα νανουρίσματα, ότι έχουν μια βιολογική αξία, δεν γίνονται απλώς για να περάσει η ώρα μεταξύ μαμά και παιδιού, έχουν μια εξαιρετικά βιολογική αξία. Θα δείτε εδώ ένα μικρό βίντεο. Αυτή είναι μία στο νοσοκομείο Beth Israel,
των ΗΠΑ μια θεραπεύτρια η The οποία fetus hears the mother's heartbeat. δουλεύει χρησιμοποιώντας αυτό το μικρό όργανο που λέγεται gato box, ένα τυμπανάκι που παράγει ήχους που έχουν μια αίσθηση όπως ο χτύπος της καρδιάς της μαμάς. Αυτό που προσπαθεί να κάνει, να βοηθήσει, ελαττώσει το στρες αυτού του μωρού, το οποίο έχει και κάποια θέματα, δεν μπορεί να φάει, και επίσης να συντονίσει με τη βοήθεια του μουσικού ρυθμού που προέρχεται από αυτό το όργανο, να συντονίσει τις καταποτικές κινήσεις, να αποκτήσει το παιδί ένα ρυθμό. Είναι πολύ σημαντικό στο πώς θα τρώει, γιατί είναι εξαιρετικά σημαντικό και βρίσκουν ότι βοηθούνται πάρα πολύ τα μωρά με αυτή την τεχνική. Θα προχωρήσω. Και βέβαια η πιο σημαντική, εδώ βλέπουμε τον εγκέφαλο, στην ουσία νευρώνες, ανάπτυξη νευρικών κυττάρων στη γέννηση, που είμαστε τάμπουλα ράζα, στα 6 ετών και 14 ετών. Βλέπετε ότι η μεγίστη συγκέντρωση software στην ουσία εγκεφαλικού είναι σε αυτή την ηλικία. Πολλοί νευροφυσιολόγοι θεωρούν ότι είναι η πιο κατάλληλη ηλικία να αρχίσει κανείς μουσική, να αρχίσει να εκπαιδεύεται. Και εδώ βλέπετε σε PET scan στη γέννηση μέχρι τον πρώτο χρόνο της ζωής είναι η ανάπτυξη των συνάψεων σε αριθμούς. Σαν να φωτιζόμαστε στο πρώτο έτος. Είμαστε τάμπουλα ράζα. Κάποιες από τις εφαρμογές που έχουμε σήμερα της μουσικής στον τοκετό, όπου η χρήση μουσικής που επιλέγει η ίδια η μητέρα βέβαια, έχει δείξει ότι μειώνει τη διάρκεια του τοκετού, μειώνει το στρες, το πόνο που νιώθει η μητέρα στον τοκετό. Στις μονάδες εντατικής θεραπείας, όπως και εμείς στο Νάσιο, χρησιμοποιούμε μουσική για την ελάττωση του στρες, για να μπορούμε να βοηθήσουμε την ελάττωση της καρδιακής συχνότητας και της πίεσης, να ελαττώσουμε τον αναπνευστικό ρυθμό, την ποσότητα της νορεπινεφρίνης που κυκλοφορεί στο αίμα. Θα σας δείξω και αυτό το... Εδώ είναι ένα αποκαλυπτικό βίντεο, πάλι από το νοσοκομείο Beth Israel. Αυτή είναι μια γυναίκα που έχει υποβληθεί σε μια καρδιοχειρουργική επέμβαση και είναι στο δεύτερο 24ωρο της ανάρρωσης. Δουλεύει μαζί της ένας μουσικοθεραπευτής που χρησιμοποιεί ένα φλάουτο. Προσπαθεί να κάνει match, όπως λέει, στο ρυθμό της αναπνοής της με τον ρυθμό της μουσικής, ώστε να ελαττώσει την ταχύπνοια και ίσως και την καρδιακή συχνότητα που έχουν αυτοί οι άρρωστοι σε αυτό το επίπεδο. Αυτό λέγεται entrainment, αυτός ο συντονισμός που σας έλεγα, το κούρδισμα. Θα προχωρήσω λίγο. Να πούμε ότι αυτή η μεγάλη αξία της μουσικής, το να καταστέλει και τον πόνο, βασίζεται και στην ικανότητα που έχει να στρέφει την προσοχή μακριά από το επώδυνο ερέθισμα η μουσική, γιατί σε ταξιδεύει και σε πάει σε μια άλλη διάσταση, κάνοντας αυτό που λέγεται διαχωρισμός σώματος και νου στην ουσία. Ο Γκριμ, τον ξέρετε τον παραμυθά, σε ηλικία 9 ετών υποβλήθηκε σε μια χειρουργική επέμβαση με πλήρη αναλγησία που τον προσέφερε ένας παραμυθάς που με συνοδεία μουσικής διηγήθηκε στο παιδί ένα παραμύθι. Αυτό το παραμύθι το εντύπωσε ο Γκριμ, φαίνεται, πάνω στη μνήμη του, και μετά από 18 χρόνια παρουσιάστηκε σε ένα εκδότη και του πέταξε ένα παραμύθι πάνω στο γραφείο του, λέει αυτό το έχω γράψει εγώ. Ήταν η ιστορία της Χιονάτης, ένα πολύ γνωστό παραμύθι. Όταν λέμε θεραπεύω, σημαίνει το ρήμα θεραπεύω, ίασης και θεραπεία είναι διαφορετικά πράγματα. Θεραπεύω σημαίνει υποστηρίζω, επουλώνω. Δηλαδή βοηθάμε πολλές φορές, όπως εδώ με τη βοήθεια της μουσικής ή του παραμυθιού, τον ίδιο τον άνθρωπο να κινητοποιήσει τις δυνάμεις του πέρα από αυτό που κάνουμε εμείς για εκείνον. Μουσικοθεραπεία δεν είναι μόνο το ακούω μουσική, αλλά είναι και
μια επιστήμη μεγάλη που μπορεί να σπουδάσει κανείς και περιλαμβάνει αυτό που λέμε δημιουργική μουσικοθεραπεία ή βιωματική μουσικοθεραπεία, που είναι η ανάπτυξη μιας σχέσης που γίνεται μεταξύ του μουσικοθεραπευτή, του θεραπευόμενου μέσω της μουσικής, όπως γίνεται και στις συνεδρίες ψυχοθεραπείας. Η βασική αρχή που χρησιμοποιούν οι μουσικοθεραπευτές είναι το άργο έργο σουμ, αναδύοντας από τον άνθρωπο όλες τις δημιουργικές του δυνάμεις που είναι κρυμμένες, γιατί όλοι έχουμε ένα μουσικό παιδί κάπου, το οποίο βοηθάει ο κάθε θεραπευτής να αναδυθεί. Άργο έργο σουμ σημαίνει δημιουργώ, άρα υπάρχω. Αντιμετωπίζουμε τη μουσικοθεραπεία σαν μια θεατρική πράξη, σαν μια δημιουργική πράξη, όπως και τη ζωή. Σε αντίθεση με το κόγγιτο έργο σουμ, αυτό το καρτεσιανό που λέει σκέφτομαι άρα υπάρχω, το οποίο έχει οδηγήσει στην ουσία στον διχασμό ψυχή-σώμα, το οποίο είναι ένα κατά κάποιο τρόπο λάθος στην αντίληψη που έχουμε, διότι νου-σώμα είναι όπως τα συγκοινωνούντα δοχεία. Όταν υποφέρει το σωματικό κομμάτι, εμείς ερχόμαστε με τη βοήθεια της μουσικής ή της τέχνης να υποστηρίξουμε το άλλο, το πνευματικό κομμάτι. Εδώ βλέπετε έτσι εικόνες από τη δουλειά που γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες σε όλα τα επίπεδα, στις μονάδες, στην ογκολογία, σε τμήματα παιδιών με ειδικές ανάγκες, στην νόσο του Αλτσχάιμερ, στον καρκίνο, που είναι πάρα πολύ σημαντική η μουσικοθεραπεία. Μπορούμε να βοηθήσουμε, δεν έχουμε ακόμα στοιχεία που να μας λένε ότι μπορεί να βοηθήσει στην έκβαση της νόσου, αλλά με τη βοήθεια της μουσικής αντιμετωπίζουμε το άγχος, τον πόνο και την κατάθλιψη, που είναι πάρα πολύ συχνά σε αυτούς τους ασθενείς, προσπαθώντας να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής. Θα προχωρήσω. Κάποια από τη δουλειά που κάνουμε εδώ στο Νάσιο είναι πολύ ενδιαφέρον. Θα δείτε εδώ ένα παράδειγμα ότι κάποιος ασθενής ο οποίος έρχεται να κάνει ένα τεστ κόπωσης, αν του βάλεις 10 λεπτά ήρεμη και χαλαρή μουσική, ρίχνει την καρδιακή του συχνότητα γρήγορα και μπορεί να αρχίσει μια δοκιμασία κόπωσης από χαμηλότερο επίπεδο καρδιακής συχνότητας, ώστε να κάνει μια διαγνωστική δοκιμασία. Βλέπουμε ότι με τη βοήθεια της μουσικής η καρδιακή συχνότητα και η πίεση των ασθενών επιστρέφουν πιο γρήγορα στο φυσιολογικό στις μουσικές ομάδες μετά το τέλος της κόπωσης. Κάτι άλλο που βρήκαμε που είναι πολύ ενδιαφέρον, ότι σε παιδιά τα οποία πάσχουν από το σύνδρομο καρδιογενούς συγκοπής, νευροκαρδιογενούς συγκοπής, και για τα οποία χρησιμοποιούμε μια δοκιμασία που λέγεται TIL test για την πρόκληση. Είναι σε ένα κρεβάτι κλίσης 60 μοιρών. Αν βάλεις κάποιο από αυτά τα παιδιά που πάσχουν από την νευροκαρδιογενή συγκοπή, κάνουν μια συγκοπτική κρίση τύπου ορθοστατικής, υπερβαγοτονικής, και χαμηλώνουν πάρα πολύ την καρδιακή συχνότητα και ρίχνουν την πίεση και πολλές φορές χρειάζονται βηματοδότες ή θεραπεία. Αυτό οφείλεται σε μια έντονη διέγερση του συμπαθητικού που παρατηρείται σε αυτούς, και βλέπουμε ότι με τη βοήθεια της μουσικής, όταν χρησιμοποιήσαμε μουσική, δεν είχαν κρίση στα παιδιά αυτά, και μάλιστα το νευροορμονικό προφίλ της έκτησης, της έκρησης κορτιζόνης, προλακτίνης, αδρεναλίνης φυσιολογικοποιείται. Ακόμα αυτό που έχουμε δει είναι ότι αν χρησιμοποιήσουμε μουσική σε ασθενείς μετά από επέμβαση bypass τα πρώτα 2-24 ώρα, κυρίως το πρώτο 24 μπορούμε να περιορίσουμε πάρα πολύ τα φάρμακα για το άγχος, τον ύπνο και τον πόνο που χρησιμοποιούμε. Και μάλιστα κάναμε μια μεγάλη μελέτη πρόσφατα κατά τη διάρκεια εμφυτεύσεων απεινιδωτών και βηματοδοτών. Τυχεοποιήσαμε ασθενείς κατά τη διάρκεια της παρέμβασης, μουσική και χωρίς μουσική. Και είδαμε ότι ελαττώσαμε σχεδόν στο 0 τα φάρμακα πάλι για το άγχος και τον πόνο που χρησιμοποιούνται στο ηλεκτροφυσιολογικό εργαστήριο. Θα προχωρήσω για να κλείσω εδώ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι μετάδοσης μουσικής σε μια κλινική ή σε ένα νοσοκομείο. Πλέον στις Ηνωμένες Πολιτείες έχουν οδηγηθεί στο να χρησιμοποιούν ζωντανή μουσική. Ένας αρπίστας και ένας φλαουτίστας που είναι ειδικευμένοι μουσικοθεραπευτές και δουλεύουν στο περιβάλλον του νοσοκομείου με διάφορες κατηγορίες ασθενών. Ακόμα και στην εντατική θεραπεία. Αυτή είναι μια ωραία εικόνα από την είσοδο του χειρουργείου στο νοσοκομείο Piedmont της Ατλάντα. Θα σας δείξω, κλείνω με αυτό το
κλείνω το πολύ ωραίο βίντεο. Να δείτε τι μπορεί να κάνει κανείς με τη μουσική στο επίπεδο της πρόληψης. Αυτό είναι στο σταθμό του μετρό Odeonplatz στη Στοκχόλμη. Κάνανε κάτι πολύ έξυπνο για να βοηθήσουν, να δώσουν τη δυνατότητα στον κόσμο να πηγαίνει, να περπατάει και να μην πηγαίνει με τις κυλιόμενες σκάλες. Φτιάξαμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Κάνοντας ένα παιχνίδι. Κατάφεραν να αυξήσουν το ποσοστό των ανθρώπων που χρησιμοποιούν τις σκάλες κατά 65%. Με αυτόν τον τρόπο. Πολύ απλό και δεν στοιχίζει. Πολύ ωραία. Εδώ τελείωσα το θεωρητικό μέρος της παρουσίασης, αλλά περιλάμβανε, θα ήθελα μαζί να κάνουμε για λίγα λεπτά μία συνεδρία μουσικής χαλάρωσης με ζωντανή μουσική και κάποιες εικόνες που θα δείτε. Μου το επιτρέπετε ή έχω τόσο καταστρατηγήσει? Ωραία. Τώρα αμέσως εσείς θα παρακολουθείτε αυτές τις φωτογραφίες προσπαθώντας να ακολουθήσετε και τη μουσική που εγώ θα αυτοσχεδιάζω και θα παίζω ζωντανά.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ.